Κυρία Ζαχαράκη είναι μαζί μας, αναπληρώτρια εκπρόσωπος τύπου της Νέας Δημοκρατίας, η οποία δεν συνελήφθη. Δεν συνελήφθη. Καλό μεσημέρι, γεια σας. Καλημέρα, κυρία Ζαχαράκη. Λοιπόν, δεν έχετε συνελήφθει, έτσι δεν σας συνέβαλα. Περιγράφετε καταρχάς τι έχει γίνει. Ξέρουμε ότι το σκηνικό που έχει δημιουργηθεί στο κανάλι Ε με τον κύριο Βατζεβάνα. Από εκεί και πέρα. Εκεί διάλογος. Είπατε κάτι στο οποίο ο εκδότης της εφημερίδας Ντοκουμάντο θεώρησε ότι εφήγει και προχώρησε σε μήνυση. Θεώρησε ότι εφήγει, προχώρησε σε μήνυση και μάλιστα με τη διαδικασία του αυτόφορου. Μάλιστα. Οπότε αυτό το οποίο έγινε χθες, αν και εγώ το μεσημέρι μάλιστα ήμουν εδώ. Στην εκπομπή της κυρίας Μπάρμπα, προχώρησα κανονικά την ημέρα μου και κάποια στιγμή ενημερώθηκα από τον πρόεδρο ότι με έψηξαν δύο φορές με περιπολικό στα γραφεία της Νέας Δημοκρατίας, μετέβηνα άμεσα, όπως και έπρεπε να κάνω στη Νέα Δημοκρατία, και από εκεί και πέρα περίμενα αν έρθουν για τρίτη φορά, που δεν ήρθαν εν τέλει. Εν τω μεταξύ, η Νέα Δημοκρατία έκανε ούτως ή άλλως την ανακοίνωση και ο ίδιος ο πρόεδρος μίλησε με την υπουργό, την κυρία Γεροβασίλη, έτσι ώστε να της αναφέρει το γεγονός και να πει βέβαια ότι είμαι εκεί, είμαι στα γραφεία και περιμένω. Και γενικά δεν φοβάμαι και δεν φοβήθηκα κανέναν. Ειδικά να θυμίσω δηλαδή, ότι. Δηλαδή, συγκεκριμένη... ήρθαν δύο φορές. Ήρθαν δύο φορές. Οι αστυνομικοί δεν σας αναζήτησαν εκεί. Και αμέσως μόλις ενημερώθηκα, επέστρεψα στα γραφεία και γι' αυτό και έμεινα μέχρι μετά τις 12 η ώρα. Μετά τις δύο επισκέψεις όμως των επιετών. Μετά τις δύο επισκέψεις, ναι. Αλλά δεν έγινε τρίτη ποτέ. Δεν έγινε τρίτη ποτέ. Αυτό όμως το οποίο συνέβη χτες... Εάν γίνονταν τρίτη θα καθόσετε να σας λάβουν ό,τι προβλέπετε. Προφανώς. Τώρα θα ρωτήσω, γιατί εγώ δεν πήγατε βέβαια, σε ένα αστυνομικό τμήμα. Εγώ βέβαια, κοιτάξτε, εγώ βρισκόμουν εκεί που θεσμικά ο ρόλος μου τόσο ή όλος απαιτεί. Βρισκόμουν στα γραφεία της Νέας Δημοκρατίας. Μετά τις δύο φορές σας είπα που ενημερώθηκα, μετέβη άμεσα στα γραφεία. Εδώ όμως υπάρχει κάτι το οποίο είναι θέμα ουσίας. Είναι θέμα ουσίας το πώς κάποιος, ο οποίος δεν είναι απλός ιδιώτης, ο κύριος Βαξεβάνης δεν είναι απλός ιδιώτης, λειτουργεί ως βραχίωνας πολλές φορές επικοινωνίας θεμάτων της κυβέρνησης, λάσπης, αλλά και συκοφαντίας, διότι πολλές φορές τα πρωτοσέλιδα της εφημερίδας του, μερικές φορές προαναγγέλλονται και από το μαξί μου, ρίχνουν λάσπη στα οποία ο ίδιος δεν νιώθει την ανάγκη να ζητήσει συγγνώμη από τα πρόσωπα τα οποία... Στη δήλωση, ο κύριος Βαξεβάνης θεωρεί ότι, αν έχω καταλάβει καλά, ότι έχετε πει ψέματα ότι έχει καταδικαστεί και ζητάει απλώς πάλι να αρτήσει στο διαδίκτυο. Μου είναι σημαντικό να επισημάνω και αυτό. Συγγνώμη. Μου είναι σημαντικό να επισημάνω και αυτό. Κατά συνέπεια, επιμένετε εσείς στην αρχική δήλωσή σας. Δεν θα ξεκινήσω κανένα διάλογο με τον κύριο Βαξεβάνη, γιατί όλα αυτά θα λυθούν ούτως ή άλλως στο δικαστήριο. Μάλιστα. Έχει πάρει μια νομική οδό ούτως ή άλλως στο θέμα. Και αυτό που θέλω να επισημάνω, γιατί μου είναι σημαντικό, είναι ότι. Σε οποιαδήποτε απλή περιήγηση στο διαδίκτυο, ένας απλός ιδιώτης. Σας λέω και κάποιος άνθρωπος ο οποίος δεν έχει τις εξειδικευμένες νομικές γνώσεις, ούτε μπόρεσε να ακολουθήσει τι έγινε δευτεροβάθμια με τις υποθέσεις του κύριου Βαξεβάνη, μιλάει για καταδίκη στον κύριο Βαξεβάνη σε πολλές περιπτώσεις. Εγώ λοιπόν. Εάν έχει αποδοθεί όμως σε τελεσίδικο βαθμό. Γι' αυτό σας λέω ότι εγώ ανέφερα πρωτόδικες αποφάσεις. Δεκάδες άνθρωποι ένιωσαν την ανάγκη να κάνουν μήνυση στον κύριο Βαξεβάνη. Καλοί δικαστές σε πρωτοβάθμιο επίπεδο έχουν δικάσει τις υποθέσεις. Από εκεί και πέρα, το να μην είμαι εγώ ενημερωμένη για το δεύτερο βαθμό είναι κάτι το οποίο πράγματι μπορεί να έχει συμβεί. Αυτό δεν αναιρεί όμως το βασικό, αν θέλετε, αίτιο, το οποίο είναι ότι ένας άνθρωπος. Νιώθει την άνεση να ρίχνει λάσπη σε πολιτικούς αντιπάλους. Το έχει κάνει μάλιστα στη Νέα Δημοκρατία κατά εξακολούθηση, σε συγγενικά πρόσωπα του Προέδρου, αλλά και στενούς συνεργάτες. Και συγγνώμη, αυτό είναι κάτι που σε σύγχρονες δημοκρατίες, τουλάχιστον εμείς ως κόμμα συνταγμένα και συντακτικά θα απαντάμε. Γιατί εγώ δεν μιλάω, ξέρετε, προσωπικά. Μιλάω κάθε φορά ως εκπρόσωπος και εκφράζω πολιτικές κρίσεις. Συγγνώμη, θα ζητήσετε, όπως είπε ο κ. Βαξεβάνης. Είπε να ζητήσετε συγγνώμη και να αποσύρει την μήνυση. Είπα ήδη ότι δεν ξεκινώ, μάλλον δεν συνεχίζω το διάλογο, που δεν έπρεπε να έχω ξεκινήσει από την αρχή με τον κ. Βαξεβάνη και όλα αυτά θα λυθούν στο δικαστήριο. Λέτε δηλαδή ότι ο κ. Βαξεβάνης είναι ένας αγωγός λάσπης κατά της Νέας Δημοκρατίας και του κυρίου Μητσοτάκη το και εσάς με εντολή Μαξιμού. Το λέει το κόμμα μας κατά εξακολούθηση, το λέει διότι αυτό συμβαίνει, όταν, θα σας δώσω ένα πολύ απλό παράδειγμα, δεν θα αναφερθώ μόνο στην περίπτωση του κύριου Δημητριάδη, στην περίπτωση λοιπόν με την ενέργεια και τα ψέματα ή και τις μέσες αλήθειες τις οποίες ανέφερε στο τελευταίο τεύχος, θα σας πω ότι προανήγγειλε την προηγούμενη εβδομάδα ότι ο κύριος Ντάιζεπλουμ έχει κάνει αποκαλύψεις για την κυρία Μαρέβα Γκραμπόφσκι Μητσοτάκη, που δεν υπήρξαν ποτέ στο φύλλο της εφημερίδας. Ο κύριος Βαξεβάνης δεν νιώθει την ανάγκη να πει συγγνώμη σε όλους αυτούς τους ανθρώπους, τους οποίους προσβάλλει τη συνείδηση κατ' εξακολούθηση. Αυτό είναι το ερώτημα το οποίο θέτω. Και το ότι εγώ θα εκφέρω, αλλά και οι συναδελφοί μου πολιτικές κρίσεις, φαντάζομαι ότι είναι ένα δικαίωμα το οποίο δεν μας αφαιρείται.
Είπατε ότι θα λυθούν τώρα στα δικαστήρια. Θα υποβάλλετε και εσείς μήνυση? Όχι, δεν σκέφτομαι κάτι τέτοιο, αλλά σίγουρα όμως θα υπάρχουν οι απαντήσεις και η διαδικασία θα τηρηθεί. Επισημαίνω πάντως ότι αυτό το οποίο συνέβη χθες είναι ανήκουστο. Αντιλαμβάνομαι ότι με αυτά που διαβάζω δηλαδή και από τα Twitter του κυρίου, από τα tweet του κυρίου Βαξεβάνη, ότι πρώτον κάνει μήνυση στον κύριο Δημητριάδη, είναι ο κύριος που εμπλέκεται, που τον είχε πρωτοσέλιδο τέλος πάντων το Σαββατοκύριακο στον ντοκουμέντο News ως εμπλεκόμενο στην υπόθεση ενέργα, και θα προχωρήσει και σε μήνυση και κατά της Νέας Δημοκρατίας. Ο κύριος Βαξεβάνης κρίνεται για το πώς κάνει χρήση των νομικών μέσων. Είναι, πολιτικό το, είναι πολιτικό το θέμα. Σαφώς και είναι πολιτικό. Σαφώς και είναι πολιτικό. Το γεγονός ότι αυτή τη στιγμή υπάρχει απόπειρα φήμωσης πολιτικών κρίσεων, επαναλαμβάνω, φήμωσης της ελευθερίας, αλλά και φήμωσης στη δυνατότητα πολιτικών κρίσεων, τότε να ξαναδούμε το πώς ο καθένας θα μπορεί από εδώ και πέρα να εκφράζει πάντως, κυρία την άποψή του. Ένας άνθρωπος ο οποίος νιώθει ότι θίγεται ή ακούει κάτι το οποίο τον θίγει, δεν μπορεί να προσφύγει στα δικαστήρια με τους νόμους τους οποίους έχετε φτιάξει εσείς οι πολιτικοί. Προφανώς, προφανώς. Από εκεί και πέρα όμως αξιολογείται και πώς κινείται μια διαδικασία, γιατί θέλω να μου βρείτε όχι μία. Δηλαδή, εσείς λέτε για να καταλάβω, μπορεί να μου κάνει τη μήνυση που θέλει, αρκεί το τραβάει το αυτόφορο είναι το θέμα. Δεν είναι κάτι χαρακτηριστικό. Δεν είναι αδιανόητο. Θέλω να μου βρείτε όχι μία, μισή περίπτωση που έχει επανεληφθεί αυτό εδώ πέρα, έτσι στα χρόνια τα σύγχρονα της μεταπολίτευσης. Μισή περίπτωση. Να κινηθεί η διαδικασία του αυτόφορου, πραγματικά. Νομίζω ότι έχει κινηθεί η διαδικασία του αυτοφόρου και για τον κύριο Βαξεβάνη. Ο οποίος... Στον αντίστροφο. Τον αντίστροφο. Δεν βέβαια, είναι απολύτως σίγουρος. Φαντάζεστε ότι εδώ πέρα η διαφορά είναι χαρακτηριστική. Ναι. Μιλάμε για αναπληρώτερα εκπρόσωπο κόμματος. Είναι θεσμικός ο ρόλος. Σας είπα ότι εγώ δεν είμαι ιδιώτης. Δεν με καλείτε εδώ πέρα ως ιδιώτη να εκφράζω προσωπικές απόψεις. Με καλείτε να εκφράζω πολιτικές κρίσεις. Αν αυτό λοιπόν από εδώ και πέρα ξέρουμε ότι τίθεται υπό αμφισβήτηση, να το ξέρουμε όλοι. Ευχαριστούμε πολύ, κυρία Ζαχαράκη. Έχει παρέλθει. Μην βγείτε έξω και σας λάβω. Από τις 12 και 1, όπου και εξέλθεν από τα γραφεία μου, που έπρεπε να είμαι και περίμενα οποιονδήποτε ήθελε να έρθει να με βρει. Γεια σας, κυρία Ζαχαράκη. Σας ευχαριστούμε.